Να μην πες πάνω στις πέτρες. Και είναι οι πέτρες ρε μαλάκα, άντε. Τραβά, τραβά! Έλα ρε μαλάκα, μην πειράζει. Δεν πειράζει. Δώσε! Πριν λίγο ξύτης. Βρέστε λόγια. Τράκω προχωρά, δεν χρειάζεται. Πάμε και θα κλειστρήσω, αν δεν μου φύγει το κινητό μέσα. Μαλάκα είναι όλο μέσα. Τώρα κατουρίσατε. Έχει ένα στο ποτάκι ρε μαλάκα. Έχει και μπαταρία στο βραχί ρε μαλάκα μες στο νερό. Πήγαινε μέχρι μέσα. Το είχα βουλιάξει στο νερό. Ναι, είσαι γαμμένο. Σου γαμίσω. Πέσω. Μαλάκα η βραχίδα έχει τρεις, πάλι άναψε. Τα αρχίδια μου. Προχώρα! Σκούρια σου μαλάκα. Τι σκούρια είναι μαλάκα. Λες μαλάκα μου έχει σκουριά. Τραβάς. Ναι ρε. Τραβάς μαλακία. Όχι. Ρε προχώρα ρε. Ό,τι και το πάτα με κάλλη. Δεν μπορώ μαλάκα. Δεν κρατάει αγόρια μου να πανώ. Πάτα. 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 Θα το ανεβάσουμε στο YouTube μαλάκα. Προχωράει. Θα το ανεβάσουμε. Μαλάκα. Αν φύγει το νερό θα μου γίνει μαλάκα. Προχώρα! Θα σε ελέγχουνε και θα γελάνε. Δεν μπορεί να κάνω. Προχώρα! Μιστάρα μαλάκα σκάσε εκπουστή. Πάτα! Άι γαμί. Αυτό χρόνο. Έκανα! Κάτσε κάνω το φωτάκι. Έκλεισε. Αναμένω ρε πουστή. Μαλάκα! Μαλάκα είναι το καλύτερο βίντεο που έχω ξαναγράψει. Προχώρα έξω! Άστο γάμα το, προχώρα. Άι χέσου μωρέ σιγά. Χέστο άντε. Ήγορα μην πάρει πολύ το βίντεο. Θα το συνεχίσουμε ρε μαλάκα.